Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί, διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Είμαστε άπειροι, μας έφεραν τα τρένα. Είμαι περήφανος, στο πλάι έχω εσένα. Είμαι αγρινιώτης ετωλός γεννήμα θρέμα. 57 φορές θα πω ότι σου λένε είναι ψέμα. Καλημέρα στη χώρα, είμαι ο πρόματο παιδί σου. Ο αδερφός σου, είμαι ένα συγγενή σου. Είμαι ο φίλος σου, μπορεί και εραστή σου. Και δεν αφήνω να σου κλέψουν τη φωνή σου. Έχω πάνω για κρατική δολοφονία. Είναι συγκάλυψη και το πάνε θυσία. Δεν θα μπορέσω πια να βρω την ησυχία αν δεν πληρώσουν όσοι έφτεξαν για αυτή την τραγωδία. Είναι ντροπή. Ναι, βγάλανε τον ίδιο φταίχτη. Βγάζουν τα κανάλια ένα ψεύτη. Ένα υποκινούμενο τσιράκι που είχε έντολες από Βορύδη και από Μητσοτάκη. Είστε σκάτι, σάπιο ως το βάθος και την πλάτη. Αμελάς και βρήκανε μπροστά τους τον Αντάρτη. Μπάτσι και οι υπουργοί στην ίδια συμμορία. Δεν έχω άλλη ανοχή, ήρθα για φασαρία. Γι' αυτό υπάρχετε, γιατί υπάρχετε, ποια είναι η δουλειά σας? Έλα εδώ να σου πω, δεν μου έβαλες μυαλό. Γι' αυτό θα προσπαθήσω να σου βάλω. Και είχες 2 χρόνια περιθώριο. Ετοιμάσου για τα σίδερα, έρχομαι να σε πάρω. Έλα εδώ να σου πω, δεν μου έβαλες μυαλό. Γι' αυτό θα προσπαθήσω να σου βάλω. Είχες 2 χρόνια περιθώριο. Ετοιμάσου για τα σίδερα, έρχομαι να σε πάρω. Έχω σημαία ψηλά, είμαι μαζί σου. Εκατομμύρια φωνές με τη φωνή σου. Κάνε τα πάντα, υπερασπίσω τη ζωή σου. Εναντίον σου πάλεψε με την ψυχή σου. Δεν έχω άλλη υπομονή, δεν έχω χρόνο. Πρέπει να μπουν στη φυλακή όλοι για φόνο. Όσο γυρνάω το κεφάλι το πληρώνω. Και φωνάζω ότι δεν έχω οξυγόνο. Είμαι μαζί με τη Μαρία Καριστιανού. Είμαι μαζί με τον Νίκο Πλακιά. Είμαι μαζί με τους γονείς. Είμαι μαζί με τους αγγέλους που μας άφησαν νωρίς. Έλα εδώ να σου πω, δεν μου έβαλες μυαλό. Γι' αυτό θα προσπαθήσω να σου βάλω. Και είχες 2 χρόνια περιθώριο. Ετοιμάσου για τα σίδερα, έρχομαι να σε πάρω. Έλα εδώ να σου πω, δεν μου έβαλες μυαλό. Γι' αυτό θα προσπαθήσω να σου βάλω. Είχες 2 χρόνια περιθώριο. Ετοιμάσου για τα σίδερα, έρχομαι να σε πάρω. Στην αρχή ήμασταν δεκάδες. Γίναμε εκατοντάδες χιλιάδες. Τώρα είμαστε εκατομμύρια λάκη. Και το λέω πάντα έγκλημα και δολοφονία, γιατί αυτό ήταν.